Καλή σας μέρα. Λοιπόν, εκτός από την προηγούμενη φορά που είπαμε ότι θέμα θα εγγραφεί και στην Επιτροπή Εσωτερικών, τώρα έχουμε στην Επιτροπή Νομικών, κύριε Δαμιανού, ένα θέμα που αφορά τον ρόλο της αστυνομίας, που από την πρώτη φορά, από την πρώτη μέρα μάλλον, είχαμε πάρα πολλές απορίες για την εμπλοκή της αστυνομίας στην υπόθεση της Μονής Αβακού. Να ξεκινήσω από αυτό που θα έπρεπε να είναι για όλους μας αυτονόητο. Είτε είμαστε πολιτικά πρόσωπα, είτε μέλη της Εκκλησίας, είτε πολίτες. Θα πρέπει να απαιτούμε όλοι πλήρη διερεύνηση και πλήρη διαλεύκανση αυτής της υπόθεσης. Κατερίνα, αν μπορεί να γίνει κάτι με την επιστροφή. Έχετε επιστροφή. Ωραία, παιδιά, να διορθώσουμε την επιστροφή του κ. Δαμιανού. Ευχαριστώ. Η ανάγκη για κοινοβουλευτικό έλεγχο είναι για να δούμε κατά πόσο η αστυνομία έχει κάνει σωστά τη δουλειά της, όχι για να μπούμε στα παπούτσια της αστυνομίας, αλλά για να εξετάσουμε με βάση την νομοθεσία αν η αστυνομία ενήργησε σωστά ή αν ελοχεύει ο κίνδυνος να αλλοιώθηκαν μαρτυρίες, να εξαφανίστηκαν τεκμήρια, να υπήρξε παράτυπη παρουσία ή συμμετοχή των μελών της αστυνομίας. Και τα λέω όλα αυτά προφανώς διότι έχουμε αρκετή πληροφόρηση, αγαπητή Κατερίνα, αλλά εκ δευτέρου διότι έγιναν δηλώσεις οι οποίες την αμέσως επόμενη μέρα διαψεύστηκαν από τη ζωή. Να υπενθυμίσω ότι στις 8 του μήνα μας έλεγε ο Υπουργός ότι η κυβέρνηση και το Υπουργείο του παρακολουθούν διακριτικά, ότι δεν υπήρχε οποιαδήποτε πληροφορία παρά μόνο δημοσιεύματα στον τύπο και ότι αν χρειαστεί θα επέμβαινα. Ελάτε όμως που κάτω από την πίεση των ημερών δημοσιοποιήθηκε ότι πλέον από τις 5 του μήνα και εμπλοκή είχε η αστυνομία και περίεργες συμπεριφορές υπήρχαν εκεί στη Μονή. Ελάτε που δημοσιοποιήθηκε πλέον αυτό που γνωρίζαμε, ότι ο αρχηγός του νεοφασιστικού ΕΛΑΜ ήταν εκεί παρόν και αντιλαμβανόμαστε ότι σε κάποια στιγμή εκεί στην Αρχιεπισκοπή τη Μητρόπολη μετρούσαν και χρήματα τις 807.000. Υπάρχουν πολλά γεγονότα που συνηγορούν στο εξής. Το τι έγινε μέσα στη Μονή πρέπει να διερευνηθεί πλήρως, διότι είναι προφανές ότι ενδεχομένως να έχουν διαπραχθεί σοβαρά ποινικά δικήματα. Ενδεχομένως να υπήρξαν και παρανομίες έξω από τη Μονή και είναι και αυτά που πρέπει να διερευνηθούν, γιατί σε ένα κράτος δικαίου ουδής υπεράνω του νόμου. Είτε φοράει κοστούμια, είτε φοράει ράσα, είτε είναι απλός πολίτης. Πρέπει όλοι να νιώθουμε και να είμαστε ίσοι εναντί του νόμου. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Δαμιανού. Είστε και εσείς νομικός και μπορείτε σίγουρα να με βοηθήσετε. Επειδή πριν είχαμε τον κύριο Τριανταφυλλίδη στο τηλέφωνο και μας είπε ότι ανά πάσα υπάρχει πιθανότητα, μάλλον κάποιες υποθέσεις τώρα, επειδή βρίσκονται δύο διαδικασίες την ίδια στιγμή. Πάμε από εκκλησιαστικό δικαστήριο, πήγαμε βεβαίως ανακριτική επιτροπή, αλλά ταυτόχρονα κάνει δουλειά και η αστυνομία. Κάποια από πράγματα που βλέπουμε ή που ακούμε, που αποτελούν τεκμήρια, να μην κάνουν λόγο οι δικηγόροι της μιας πλευράς ή της άλλης ότι είναι αλλοιωμένο το υλικό, το μαρτυρικό υλικό. Δεν ακούτε, με ακούτε? Πείτε μου. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, και να μην μπορεί να στοιχειοθετηθεί, για παράδειγμα, στο δικαστήριο κάτι για το οποίο ενδεχομένως μετά οι πολίτες να λένε: καλά, ρε παιδιά, πώς γίνεται να έπεσε μια υπόθεση από την στιγμή που βλέπαμε, ακούγαμε, παρουσιάζονταν χίλια δύο πράγματα. Πιστεύετε ότι θα πρέπει λίγο να κάνει ένα βήμα πίσω η Εκκλησία, να τελειώσει τη δουλειά της η αστυνομία και να επανέλθει? Οι ανησυχίες του κ. Τριανταφυλλίδη είναι εύλογες. Να πω ότι από την πρώτη μέρα εμείς μιλήσαμε ακόμα και προλίγου μαζί σας για το ενδεχόμενο να έχει αλλοιωθεί μαρτυρικό υλικό. Ναι, ναι. Επομένως, το ερώτημα που πρέπει να απαντηθεί από τις διοικητικές αρχές είναι κατά πόσο όλα αυτά τα τεκμήρια που μαζεύτηκαν από τη Μονή βρίσκονται στα χέρια της αστυνομίας ή της Εκκλησίας. Δεύτερο, αν αληθεύει ότι το ποσό των 807.000 που στη δική μου αντίληψη καθαρά νομικά έπρεπε να είναι τεκμήριο, κατατέθηκε σε τραπεζικό λογαριασμό, εδώ προκύπτουν και ζητήματα. Ωραία, βάλτε μια ανωτελεία πάνω σε αυτό, γιατί κύριε Δαμιανού μου, εχθές εγώ ξεκίνησαμε εκπομπή από τις 6:45 και μέχρι τις 9:20 ρωτούσα 50 λεφτά. Και περίμενα κάποιος να μου απαντήσει. Το ρίχνα. Σε όποια σύνδεση έκανα, το ρίχνα. Μπας και πάρω κάποια απάντηση. Τελικά πήρα απάντηση επίσημη ότι τα χρήματα βρίσκονται στα χέρια της αστυνομίας, γιατί αποτελούν τεκμήριο. Άρα τελείωσε ολόκληρο το ποσό. Άρα τελείωσε και αυτό, ας είναι και αργά. Πρέπει να ήταν και μια πολιτική τοποθέτηση. Όταν τελειώσει αυτή η ιστορία, μέσα από μια διαδικασία συγκροτημένη, τα χρήματα θα πρέπει να επιστρεφούν στους ανθρώπους, στους δικαιούχους, σε θύματα εμπεγμού, παραπληροφόρησης, ψευδών παραστάσεων. Αυτό θα είναι η ελάχιστη δικαιοσύνη προς τους ανθρώπους που
έχασαν τα χρήματα τους. Ναι. Κλείνει η παρένθεση. Επομένως, έχουμε γράψει το θέμα που αφορά την αστυνομία και σήμερα αναμένω την πολιτική τοποθέτηση των κομμάτων στην Επιτροπή Εσωτερικών. Να πω ότι η Επιτροπή Εσωτερικών έχει την ευθύνη για τις νομοθεσίες για Εράνους. Έχει ήδη δημοσιοποιηθεί, ξεκίνησα να λέω ότι το Υπουργείο Εσωτερικών έχει πει ότι από το 2021 η συγκεκριμένη μονή δεν ήταν αδειοδοτημένη για διεξαγωγή Εράνων. Επομένως, στη δική μου αντίληψη, αυτά τα χρήματα είναι προϊόν παράνομης διαδικασίας, έκνομης διαδικασίας και βεβαίως πρέπει να εξετάσουμε την αποτελεσματική εφαρμογή των νομοθεσιών και για προστασία των πολιτών και των πιστών ειδικότερα, αλλά και για κατοχήρωση του ίδιου του κράτους. Άρα όλα αυτά τα ζητήματα πρέπει να εξετάσουμε ανεξάρτητα από το τι θα κάνει η Εκκλησία, που είναι δουλειά της Εκκλησίας, με έναν τρόπο βεβαίως που να μην επηρεάζεται η ποινική διερεύνηση. Μάλιστα. Πάντως, χθες, επειδή ήταν εδώ ο πρόεδρος του ΛΑΜ, ο κύριος Χρήστου, και κάναμε μια κουβέντα, ο οποίος ήταν παρόν στην Μητρόπολη και όχι στην Μονή, μας είπε ότι υπήρχαν αστυνομικοί. Ενώ το είπε ο άνθρωπος, ξεκάθαρα ότι υπήρχαν αστυνομικοί. Δεν ξέρω γιατί ο Υπουργός Δικαιοσύνης έλεγε ότι ήταν εκτός η αστυνομία μέχρι να γίνει η κατάθεση. Δεν μπορώ να το ξέρω αυτό. Όταν είπαμε από την πρώτη στιγμή ότι λέγονται μισές αλήθειες, είναι γιατί με βάση πληροφόρηση που υπήρχε, ασφαλώς η ηγεσία της αστυνομίας αναφέρεται σε δύο άτομα. Και έχω την εντύπωση ότι κάποια στιγμή, όταν θα ξεδιληχθεί πλήρως αυτό το κουβάρι, ενδεχομένως κάποιοι που τοποθετούνται δημόσια να μείνουν εκτεθειμένοι. Στην παρούσα φάση δεν θέλω να πω τίποτα, αλλά υπάρχει συσσωρευμένη πληροφόρηση και για τον ρόλο ορισμένων ατόμων και για την παρουσία είτε εν ώρα υπηρεσίας είτε εκτός υπηρεσίας. Και το εκτός υπηρεσίας μελών της αστυνομίας οδηγεί σε ενδεχόμενη διάπραξη πειθαρχικών αδικημάτων. Αναμέναμε από την αστυνομία να τρέξει αυτά τα ζητήματα. Θέλω να πιστεύω ότι θα τα τρέξει, γιατί στο παρελθόν, σε ανάλογες περιπτώσεις, έμεινε εκτεθειμένη η ηγεσία της αστυνομίας όταν προσπάθησε αντί να τιμωρήσει αδικοπραγούντες αστυνομικούς. Έκανε κάτι διαφορετικό. Άρα αναμένουμε να δούμε και εδώ πώς θα κινηθεί τις επόμενες μέρες. Επειδή το ρεπορτάζ κάνει λόγο ακόμα και για 8 άτομα. Έτσι. Μπορεί να μην είναι 8, δεν ξέρω, κάποιος θα πρέπει να το διασταυρώσει και να μας το πει επίσημα τελικά πόσα ήταν τα άτομα που ήταν εκεί και κάτω ποιο ρόλο είχαν εκείνα τα άτομα που ήταν εκεί. Ενώ τι, βγήκαν εντάλματα, ακολουθήθηκαν οι διαδικασίες που έπρεπε να ακολουθηθούν, για παράδειγμα, για να είναι εκεί. Είναι ερωτήματα τα οποία θα πρέπει να απαντηθούν, ακόμα και για το ποσό. Επειδή, κύριε Δαμιανού, βλέπαμε στα πλάνα μας το βίντεο με την πομπή και βλέπαμε και μετά εκείνο το κομμάτι το οποίο έδειχνε το άσπρο το αυτοκίνητο και να βγαίνει ένα χρηματοκιβώτιο από την πίσω πόρτα και ενδεχομένως να μπαίνει στο αμάξι και να πηγαίνει πού, το χρηματοκιβώτιο που πήγε στη Μητρόπολη. Γιατί χθες μας είπε ο κύριος Χρήστου ότι κάθισαν και μέτρησαν 807.000 έναν 50 ευρώ. Και πήρε πάρα πολλές ώρες. Επομένως, επειδή τα γεγονότα από μόνα τους πρέπει... Και υπάρχουν πάρα πολλά κενά. Δηλαδή, σας παρακαλώ, πρέπει να υπάρξει διαφάνεια πάνω σε αυτό. Γιατί παρακολουθούμε ταινία. Υπάρχει και η πολιτική διάσταση της παρουσίας ενός εκλεγμένου βουλευτή σε μια περίεργη το λιγότερο διαδικασία. Υπήρξαν και άλλες παρουσίες που είναι αξιοσημείωτες, θα τα δούμε στην πορεία του χρόνου, αλλά υπάρχει η νομική διάσταση, η ηθική διάσταση και βέβαια τα ζητήματα τα κανονιστικά της Εκκλησίας είναι θέμα της Εκκλησίας, αλλά εμείς οφείλουμε ως εκλεγμένοι να μην κλείνουμε τα μάτια και να επιδιώκουμε και τη διαφάνεια και την απονομή ευθυνών εκεί και όπου υπάρχει. Επειδή όμως οι δηλώσεις του Προέδρου της Δημοκρατίας τις προηγούμενες μέρες είναι ότι βρίσκεται σε εξέλιξη ανακριτικό έργο κτλ. Κτλ. Από την στιγμή που υπάρχουν αυτά τα ερωτηματικά και αυτά τα κενά, δεν έπρεπε ήδη να γίνει σύσκεψη, δεν ξέρω αν έγινε ή όχι, δεν βγήκε κάτι προς τα έξω, με τον Αρχηγό Αστυνομίας, με τον Υπουργό Δικαιοσύνης, να δουν τι έγινε, να καλέσουν τους ανθρώπους της υπηρεσίας, να δουν όλα τα βίντεο, δηλαδή τα έχουμε πρώτα εμείς τα βίντεο και ύστερα τα βλέπουν οι άλλοι. Δεν καταλαβαίνω. Ακόμα και εδώ προκύπτουν ζητήματα σε ό,τι αφορά τα βίντεο, την τοποθέτηση των κλειστών κυκλωμάτων, ή τα τοποθέτησαν, υπό ποιες περιστάσεις τα τοποθέτησαν. Βέβαια. Τα αναπάντητα νομικά ζητήματα. Έχουμε μερικές απαντήσεις. Δεν λέμε τίποτα δημόσια, διότι θέλουμε να δούμε πώς θα κινηθούν οι διοκτικές αρχές. Από τον αριθμό των αστυνομικών μέχρι τα θέματα αυτά, τα επίμαχα που συζητούμε, υπάρχουν πολλά βασανιστικά ερωτήματα και οι πολίτες οφείλουν να ενημερωθούν για την πραγματική εικόνα. Και βεβαίως, όσοι παρανόμησαν,
μέσα από διαδικασίες του κράτους δικαίου και με σεβασμό στο τεκμήριο της αθωότητας να λογοδοτήσουν ενώπιον της δικαιοσύνης. Είτε βρίσκονταν μέσα στη Μονή είτε έξω από τη Μονή. Ευχαριστώ κύριε Δαμιανού και εμείς θέτουμε πάρα πολλούς προβληματισμούς σε μορφή ερωτημάτων, παρόλο που μπορεί να έχουμε πληροφόρηση για αρκετά πράγματα. Ξέρουμε όμως τι μπορούμε να πούμε αυτή τη στιγμή, οπότε περιμένουμε γιατί δεν θέλουμε ούτε και εμείς να επέμβουμε σε κανένα ανακριτικό έργο. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.